Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Κυριακή 18 Φεβρουαρίου του 2024. Επιστρέψαμε από την αγαπημένη μας Κύπρο. Κάναμε 4 εκδηλώσεις, μία στην Ορόκληνη, τη δεύτερη στην Πάφο, την τρίτη στο Παραλίμνη και την τέταρτη στη Λευκοσία. Καταρχάς να πω μια τεχνική παρατήρηση. Εδώ κάθε εκπομπή που γράφεται, για να ανέβει στο διαδίκτυο, μια εκπομπή μιας ώρας κάνει 2 ώρες για να ανέβει στο διαδίκτυο. Προσέξτε, στο κέντρο της Αθήνας, στο Σύνταγμα, δηλαδή στο κέντρο της χώρας, κάνει 2 ώρες. Όταν δεν πηγαίνω στην επαρχία, εκεί δεν μπορείς να ανεβάσεις μεγάλα αρχεία. Δηλαδή ούτε στο χωριό μου, δεν μπορείς. Πρέπει να ψάξεις να βρεις κεραία, να πάει να καθίσεις κάτω από την κεραία για να τη φορτώσεις σε καμιά ώρα. Με κινητό που κάτω από την κεραία πάει, αλλιώς όπως κάνω μέσω υπολογιστή ή μέσα από οικιακά ή άλλα δίκτυα ή από ξενοδοχεία, 8, 10 ώρες, 12 ώρες, 14 ώρες. Προσέξτε, 3 εκπομπές έκανα στην Κύπρο με το Wi-Fi του ξενοδοχείου, που στην Ελλάδα σε κανένα ξενοδοχείο δεν μπόρεσα να ανεβάσω εκπομπή, με το Wi-Fi του ξενοδοχείου σε 30 λεπτά. Πώς μας είχε πει ο κύριος Οικονόμου, ο πρώην κυβερνητικός εκπρόσωπος, ότι η Ελλάδα ηγείται της 4ης βιομηχανικής επανάστασης. Αυτό δεν το λέω γιατί δεν έχω ούτε με κανένα πρόσωπο, δεν έχω τίποτα. Ο άνθρωπος τα συζητούσανε, το πίστεψε, το είπε. Εδώ λοιπόν μας δημιουργούν μία ψεύτικη πραγματικότητα. Κάποιοι στην Ελλάδα το πήραν αυτό και το έκαναν βόλτα μετά, το έγραφαν ψεύτικη πραγματικότητα. Ότι εμείς, η Ελλάδα ηγείται της 4ης τεχνολογικής επανάστασης. Που δεν μπορώ να φορτώσω μια εκπομπή από πουθενά αλλού εκτός από την Αθήνα ή να πηγαίνω να στέκομαι σαν μπάστακας κάτω από τις κεραίες. Δηλαδή όταν είχα πάει στο χωριό μου τότε για τα προβλήματα που είχαμε υγείας εκεί στην οικογένεια, έφευγα από το χωριό με όλα αυτά τα προβλήματα ή από το νοσοκομείο, έψαχνα να βρω και στο κέντρο το σερών δεν ανέβαινε. Να έπρεπε να βρω που έχει 5 γραμμές στο τηλέφωνο, που είναι εκεί κοντά μια κεραία, να κάτσω εκεί ακίνητος, μην κουνιέσαι, διότι άμα φύγεις αυτή η κατάσταση. Και πήγα στην Κύπρο και σε 30 λεπτά, δηλαδή 4 φορές λιγότερο χρόνο από ότι στο κέντρο της Αθήνας, από σταθερό υπολογιστή που πληρώνω με το ένα σκασμό λεφτά. Και να σας πω κάτι, πιο φτηνά είναι τα δεδομένα κάτω από ότι εδώ. Τι συμβαίνει λοιπόν εδώ πέρα, ποιοι οικονομάνε στις πλάτες μας και γιατί δεν εξυγχρόνισαν τα δίκτυά τους. Ένα είναι αυτό, για να μην ρουφάμε ότι μας είναι πολιτικοί. Πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί, δεν γίνεται αλλιώς. Εντάξει. Μην αναφέρω πάλι στον νόμο και τις ανοησίες που λένε. Εντάξει, τη συμπερίληψη και τη συμπερίληψη, έμαθα μια λέξη και τη λένε. Συμπεριληπτική και συμπεριληπτική. Τον κακό του τον καιρό. Πάμε λοιπόν το δεύτερο θέμα από την Κύπρο. Είδαμε, όπως καταλαβαίνετε, εκατοντάδες, μπορεί και χιλιάδες ανθρώπους. Υπάρχει ένα ζήτημα. Είσαι στην Ανατολική Μεσόγειο, γύρω-γύρω φωτιές, πόλεμοι. Φεύγουν τα αεροπλάνα από τη βάση, πάνε βομβαρδίζουν. Μπορεί να έρθει και κανένας πύραυλος στην Κύπρο. Στρατός κατοχής δίπλα. Ήμασταν στην Ορόκληνη, στα 500 χίλια μέτρα είναι ο στρατός κατοχής. Κάναμε στην Αρχιεπισκοπή την εκδήλωση, την ώρα που μιλούσαμε φώναζε ο Χότζας. Και εκεί στρατό παντού. Και δεν ακούγεται πυροβολικό, 300 πυροβόλα, μη επανδρομένα, κάθε μέρα πετούν τα τουρκικά μη επανδρομένα, κάθε μέρα. Δεν παραβιάζουν, παραβιάζουν. Παραβίαση είναι το ότι βρίσκονται εκεί. Πετούν λοιπόν, καταγράφουν τα πάντα όπως καταλαβαίνετε και αυτοί οι άνθρωποι αναρωτιούνται, επειδή δεν υπάρχει η Ελλάδα πλάι τους, δεν υπάρχει. Αφού ο Τούρκος έχει στρατό κατοχής, γιατί η Ελλάδα δεν ενεργοποιεί το ενιαίο αμυντικό δόγμα? Ξέρετε γιατί? Λέει γιατί οι πάτρονες μας το επιβάλλουν. Λέει να μην προκαλούμε ένταση με το ενιαίο αμυντικό δόγμα. Καλά,
να μην πω τι. Καλά ρε μπαγλαμάδες, μην πω άλλη λέξη. 40.000 στρατός, γιατί δεν σας ενοχλεί? Γιατί δεν λέτε στον Τούρκο, κοιτάξτε, για να μην πω τους Έλληνες να σταματήσουν το ενιαίο αμυντικό δόγμα, πάρτε τα μισά στρατεύματα από εδώ. Γιατί δεν ασκείτε πίεση εκεί και ασκείτε σε εμάς που είναι αμυντικού χαρακτήρα, να προστατεύσουν τους ανθρώπους θέλουμε. Μπαγλαμάδες μπαγλαμάδες. Αυτή είναι η ιστορία και τρελαίνεται ο κόσμος. Έχει γίνει δόγμα για την Ελλάδα η υποχώρηση. Έχουν γίνει δόγμα οι συνεχείς υποχωρήσεις. Το δόγμα μας είναι αυτό. Και πάμε να δούμε τους ανθρώπους τώρα. Κάτσε, μιλάω με ανθρώπους, όχι και δημόσια και ιδιωτικά, μου λέει, έλα ρε φίλε εδώ. Εμείς έχουμε οικογένειες, έχουμε παιδιά, συζητούμε το θέμα της ασφάλειας. Ποιος θα μας το εξασφαλίσει, πες μου. Και έτσι, αναγκαστικά, κάποιοι πηγαίνουν στους Άγγλους, άλλοι πηγαίνουν στους Αμερικανούς, άλλοι πηγαίνουν στους Ισραηλινούς. Συγγνώμη, απευθυνόμαστε στον οποιοδήποτε εκτός από την Ελλάδα, γιατί έχουμε πιστέψει ότι η Ελλάδα μας έχει ξεχάσει. Απόδειξη, η διακήρυξη των Αθηνών. Γιατί να την ξεχάσουμε την Κύπρο? Πάνε όλα καλά, είναι εξασφαλισμένη και τη βγάλαμε από το κάδρο. Γιατί δεν μπήκε όρος? Και προσέξτε, άνθρωποι οι οποίοι μιλούν ελληνικά, σκέφτονται ελληνικά, είναι εκεί, από ό,τι είπε ο Αρχιεπίσκοπος, λέει, εμείς λέει, δεν υπερασπιζόμαστε κάτι, είμαστε εδώ από τότε που είναι οι Λάκωνες ή οι Αχαιοί στην Πελοπόννησο, από τότε που είναι οι Ιώνες στην Αθήνα, από τότε που είναι οι Μακεδόνες στη Μακεδονία, στη μία και μοναδική Μακεδονία, όχι οι ψευτομακεδόνες. Είμαστε εδώ. Και αυτό το αποδεικνύουν οι πόλεις μας και τα μνημεία. Ό,τι σκάψεις δεν βρίσκεις ούτε φοίνικες όπως λένε διάφορα νούμερα, ούτε τουρκικά, ούτε αραβικά, δεν βρίσκεις τίποτα. Ό,τι σκάψεις στο νησί βρίσκεις ελληνικά αρχαία μνημεία, νομίσματα κτλ. Οι πόλεις είναι Κίτιον, είναι Σαλαμίνα, είναι Πάφος, το βασίλειο της Πάφου, γιατί ψάξτε να δείτε, είναι Κερίνια, είναι ελληνικότατες αρχαίες πόλεις. Δείτε τα βασίλεια, πόσα βασίλεια είχε η Κύπρος, ελληνικά. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους να τους έχουμε αποκόψει από τον εθνικό κορμό. Έχουν κράτος, εντάξει, ένα κράτος, να υπάρχει ένα κράτος, να είναι οι νόμιμοι κάτοικοι πάνω στο νησί, Έλληνες και ας πούμε Τουρκοκύπριοι, μουσουλμάνοι που σας έδειξε το βιβλίο του Κωνσταντή. Αποδεικνύει, όσοι το πήρατε καμιά 15 άτομα, αποδεικνύει ότι είναι εξισλαμισμένοι Έλληνες. Εν πάση περιπτώσει, να ζήσουν κανονικά σαν άνθρωποι πάνω στο νησί τους, όπως ζουν οι κάτοικοι της Μάλτας, όπως ενώ που είναι νησιώτικο κράτος, τα άλλα κράτη κανονικά. Γιατί να δέχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα να υπάρχει στρατός κατοχής σε ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Γιατί να υπάρχει μια πόλη, έπεσε το τείχος του Βερολίνου και δεν πέφτει το τείχος της Λευκωσίας? Γιατί δεν ασκούν πιέσεις λοιπόν και άσκησαν πιέσεις στην Ελλάδα να κόψει το ενιαίο αμυντικό δόγμα? Και μόλις μίλησε ο Υπουργός Άμυνας και ζήτησε, αυτά μου είπαν κάτω. Και δεν μου τα είπαν τυχαίοι άνθρωποι, από την καρδιά της εξουσίας. Γιατί τον αλλάξατε τον Υπουργό? Λέει, γιατί μας το ζήτησε ο Μητσοτάκης, επειδή μιλούσε για ενιαίο αμυντικό δόγμα και είχε κάποιες απαιτήσεις από την Ελλάδα. Εντάξει. Αυτά για την Κύπρο που την εγκαταλείψαμε. Πάμε να δούμε το δεύτερο θέμα μας. Είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό θέμα. Είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία της Λένας Αργύρη, της ανταποκρίτριας της ΕΡΤ και της Καθημερινής στη Νέα Υόρκη. Έκανε ένα άρθρο στην Καθημερινή που αναφέρεται σε μια επιστολή, προσχέδιο, αλλά πιθανότατα έτσι είναι. Μια επιστολή που ετοίμασε το Υπουργείο Εξωτερικών κατόπιν το State Department, κατόπιν σκληρών και έντονων διαβουλεύσεων και συνομιλιών και συζητήσεων με το Κογκρέσο. Τότε νομίζω ήταν ακόμα ο Μενέντες, νομίζω, και αυτό αναφέρεται στους όρους που τίθενται στην παραχώρηση αμυντικού
υλικού εξοπλισμών, δηλαδή οπλικών συστημάτων, και αναφέρονται και η Ελλάδα και η Τουρκία. Προσέξτε, γιατί έχει και παγίδα εδώ. Αναφέρεται και η Ελλάδα μέσα. Θα σας πω πού είναι η παγίδα. Μεγάλη επιτυχία λοιπόν δημοσιογραφική της κυρίας Λένας Αργέρη, και πάμε να δούμε το θέμα που είναι πραγματικά κορυφαίο, και εδώ φαίνεται πόσο είναι, μέχρι πού πάει η μαγιά του Ερντογάν. Λόγια, και όταν σδριμώχνεται κάνει την κοτούλα. Κοκοκό. Εντάξει. Ακόμα και την αναστολή ή την ακύρωση του συνόλου ή μέρος της παράδοσης του αμυντικού υλικού των ΗΠΑ που παρέχεται σε συμμάχους του ΝΑΤΟ μπορεί να ενεργοποιήσει η χρήση του για μη νόμιμους στρατιωτικούς σκοπούς, σύμφωνα με το τελικό προσχέδιο της επιστολής που συντάχθηκε από το ΙΠΕΞ τον ΗΠΑ το καλοκαίρι, κατόπιν απέτησης του Κογκρέσου, στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων κατά τη σύνοδο του ΝΑΤΟ στο Βίλνιους. Διότι τότε ήλπιζαν θα πει το ναι η Τουρκία, τελικά το είπε πριν από κανένα μήνα. Το τελικό προσχέδιο του Ιουλίου, που το έχει στην κατοχή της μάλλον η κυρία Αργύρη, αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι το αμυντικό υλικό των ΗΠΑ που παρέχεται στους συμμάχους του ΝΑΤΟ πρέπει να χρησιμοποιείται για τους νόμιμους στρατιωτικούς σκοπούς, για τους οποίους παρέχεται, και σαφώς δεν πρέπει να χρησιμοποιείται για τη διεξαγωγή στρατιωτικών δραστηριοτήτων εναντίον άλλων συμμάχων του ΝΑΤΟ. Θα το ξαναπώ. Το αμυντικό υλικό των ΗΠΑ που παρέχεται στους συμμάχους του ΝΑΤΟ πρέπει να χρησιμοποιείται για τους νόμιμους στρατιωτικούς σκοπούς για τους οποίους παρέχεται, και σαφώς δεν πρέπει να χρησιμοποιείται για τη διεξαγωγή στρατιωτικών δραστηριοτήτων εναντίον άλλων συμμάχων του ΝΑΤΟ. Δηλαδή, εάν ο σύμμαχος του ΝΑΤΟ με ένα μη αμερικανικό όπλο κάνει επιχείρηση απόβασης σε ένα νησί ελληνικό, εμείς δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα οπλικά συστήματα που παίρνουν από την Αμερική εναντίον του συμμάχου του ΝΑΤΟ. Πάρ' την παγίδα λοιπόν. Πάμε παρακάτω. Στην επιστολή μάλιστα, όπως έχει γράψει επανειλημμένο σε καθημερινή από το καλοκαίρι, περιγράφεται αναλυτικά η ακριβής διαδικασία που προτίθεται να ακολουθήσει το αμερικανικό ΙΠΕΚ σε περίπτωση που ένας σύμμαχος του ΝΑΤΟ προβεί σε μη ενδεδειγμένη χρήση του αμυντικού υλικού που παραλαμβάνει από τη ΣΥΠΑ. Το State Department στην εν λόγω επιστολή που παρέχει τη διαβεβαίωση στο Κογκρέσο, State Department προς Κογκρέσο, αυτό ζήτησε το Κογκρέσο. Λέει λοιπόν η επιστολή, εάν ένας σύμμαχος του ΝΑΤΟ πραγματοποιούσε επανειλημμένες παραβιάσεις εντός των διεθνώς αναγνωρισμένων συνόρων ενός άλλου συμμάχου του ΝΑΤΟ, οι ΗΠΑ θα προσπαθούσαν να επιλύσουν διπλωματικά την κατάσταση. Αυτό το φοβόμαστε. Διπλωματικά πήγαν να λύσουν και τα ίμια και τα γκριζάρισαν. Και οι συντάκτες συνεχίζουν γράφοντας ότι εάν η κατάσταση δεν μπορούσε να επιλυθεί μέσω της κανονικής διπλωματικής οδού, οι ΗΠΑ θα χρησιμοποιούσαν πρόσθετα πολιτικά και οικονομικά εργαλεία για την επίλυση της κατάστασης, συμπεριλαμβανομένης, εάν είναι απαραίτητο, της εφαρμογής διατάξεων σε σχετικές συμφωνίες μεταφοράς αμυντικού υλικού με την εμπλεκόμενη χώρα, για την αναστολή ή την ακύρωση του συνόλου ή μέρος της παράδοσης του σχετικού αμυντικού υλικού, σύμφωνα με τις σχετικές διατάξεις των εν λόγω συμφωνιών. Οι Αμερικανοί διπλωμάτες δεν προειδοποιούν απλώς για τις υπερπτήσεις μέσω της φράσης επανειλημμένων παραβιάσεων, αλλά προειδοποιούν για κάθε είδους προκλητική στρατιωτική δραστηριότητα, είτε από την Τουρκία είτε από την Ελλάδα εναντίον άλλων συμμάχων του ΝΑΤΟ. Αν δηλαδή η Τουρκία θεωρήσει ότι η στρατιωτική δραστηριότητα της Ελλάδας με αμερικανικά όπλα στα νησιά του Αιγαίου θεωρείται ότι είναι εναντίον της Τουρκίας, αφού τα νησιά η Τουρκία λέει ότι είναι, τι θα γίνει δηλαδή, δεν θα πηγαίνουν τα όπλα αυτά στα νησιά? Γι' αυτό είπαμε, όχι όλα τα αυγά σε ένα καλάθι. Κάποτε η Ελλάδα πήρε από τη Γαλλία, πήρε από τη Γερμανία, πήρε από τη Ρωσία όπλα, τα οποία τώρα τα διώχνουν, και όταν χρειαστεί να τα χρησιμοποιήσουμε για να αμυνθούμε, μπορεί να έχουμε τέτοια προβλήματα. Δεν είναι μόνο για την Τουρκία τα προβλήματα. Λοιπόν, οι ΗΠΑ θα χρησιμοποιήσουν όλα τα απαραίτητα διαθέσιμα εργαλεία για να διασφαλίσουν ότι το αμυντικό υλικό θα χρησιμοποιηθεί για τους νόμιμους στρατιωτικούς σκοπούς για τους οποίους παρασχέθηκε, και στην περίπτωση της Τουρκίας και της Ελλάδας, ειδικότερα να μην προβαίνουν σε προκλητικές στρατιωτικές δραστηριότητες εναντίον άλλων συμμάχων του ΝΑΤΟ. Δηλαδή, είναι προκλητική ενέργεια να υπερασπιζόμαστε τα νησιά μας ή να κάνουμε ενισχύσεις στα νησιά, τα οποία είναι στόχος της Τουρκίας?
Σε περίπτωση που, όπως αναφέρουν, αντιληφθούν ότι γίνεται χρήση του συγκεκριμένου εξοπλισμού με τρόπο αντίθετο από τον προβλεπόμενο, θα επικοινωνήσουν εκ των προτέρων απευθείας με τις αρμόδιες αρχές του Κογκρέσου για να τις ενημερώσουν για οποιασδήποτε ενέργειες ενδεχομένως ακολουθήσουν. Εάν δούμε ότι αυτός ο εξοπλισμός χρησιμοποιείται με αντίθετο τρόπο, θα εξετάσουμε στεναρά το πλήρες φάσμα των επιλογών που έχουμε στη διάθεσή μας, συμπεριλαμβανομένης της αναστολής ή της ακύρωσης κατά περίπτωση, και θα επικοινωνήσουμε απευθείας μαζί σας, με το Κογκρέσο δηλαδή, εκ των προτέρων, σχετικά με οποιασδήποτε ενέργειες ενδέχεται να αναλάβουμε. Το αμερικανικό ΥΠΕΞ αναφέρει στο προσχέδιο της επιστολής ότι ειδικότερα στην περίπτωση Τουρκίας και Ελλάδας εξετάζει το ενδεχόμενο να συμπεριλάβει πρόσθετες διατάξεις σε μελλοντικές πωλήσεις αμυντικού υλικού, προκειμένου να διασφαλίσει ότι τέτοιες δραστηριότητες δεν επιτρέπονται και ότι θα αποφευθούν εσφαλμένες εντυπώσεις από την πλευρά των δύο χωρών. Αναφέρεται επακριβώς. Θα εξετάσουμε επίσης τη συμπερίληψη πρόσθετων διατάξεων σε μελλοντικές πωλήσεις με στόχο την προστασία από τέτοιες δραστηριότητες ή εσφαλμένες εντυπώσεις από την Τουρκία ή την Ελλάδα, ότι τέτοιες δραστηριότητες δεν απαγορεύονται. Αυτά τα μέτρα θα εφαρμοστούν με τρόπο συνετό, λαμβάνοντας υπόψη το διεθνές πεδίο εφαρμογής των περιφερειακών πολιτικών των ΗΠΑ, την παγκόσμια αμυντική εμπορική θέση της και τις οικονομικές υποχρεώσεις. Δηλαδή, η Ελλάδα θα πάρει τα F-35 ή τα F-16 Viper, μπορεί και για αυτά, και πιθανόν, επειδή θεωρείται η αναχέτηση ότι στρέφεται εναντίον χώρας μέλους του ΝΑΤΟ, γιατί κάνουμε αναχαιτήσεις, αναγνωρίσεις στα αεροσκάφη, τότε θα μας πούν, τι κάνετε εκεί, γιατί τα χρησιμοποιείτε εναντίον χώρας μέλους του ΝΑΤΟ. Οπότε, αυτά που κάνουν με το FAR μάλλον πρέπει να τα ξεχάσουμε με αμερικανικά όπλα, και τα 6-10 διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα, λέει. Τα 6-10 και αυτά μάλλον τα αποχαιρετούμε με αυτό, δεν μπορούμε να κάνουμε εκεί αναχαιτήσεις, γιατί θα θεωρούνται προκλητικές ενέργειες εναντίον νατοικής χώρας. Λάβετε αυτά υπόψη σας όλα. Λοιπόν, θα εξετάσουμε επίσης τη συμπερίληψη πρόσθετων διατάξεων σε μελλοντικές πωλήσεις με στόχο την προστασία από τέτοιες δραστηριότητες ή εσφαλμένες εντυπώσεις από την Τουρκία ή την Ελλάδα. Η αμερικανική κυβέρνηση ως πάγια πολιτική θέλει να διασφαλίσει ότι οι αμυντικοί εξοπλισμοί που παρέχει σε συμμάχους της δεν θα οδηγήσουν σε κούρσα εξοπλισμών, ούτε θα διαταράξουν την περιφερειακή σταθερότητα και τις ισορροπίες μεταξύ συμμάχων. Σε αυτό το πλαίσιο αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι, σύμφωνα με τον νόμο περί ελέγχου των εξαγωγών όπλων και την πολιτική της κυβέρνησης των ΗΠΑ για τη μεταφορά συμβατικών όπλων, εργαζόμαστε για να διασφαλίσουμε ότι η αμυντική συνεργασία με τους συμμάχους μας είναι σωστά ισορροπημένη και δεν συμβάλλει σε κούρσα εξοπλισμών, δεν αυξάνει την πιθανότητα κλιμάκωσης ή σύγκρουσης, δεν συμβάλλει σε παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και δεν βλάπτει την ανάπτυξη διμερών ή πολυμερών συμφωνιών ή άλλων διακανονισμών που θα ωφελούσαν την περιφερειακή ασφάλεια και σταθερότητα. Εκτιμάται ότι οι συγκεκριμένες διατυπώσεις και το πλαίσιο των διασφαλίσεων ενδεχομένως να περιλαμβάνονται και στην εγγυήτρια επιστολή που έστειλε τελικά το State Department στο Κογκρέσο τώρα που εγκρίθηκαν τα F-16 της Τουρκίας. Αλλά αυτές οι διαβεβαιώσεις αφορούν και τα F-35 της Ελλάδας. Να το ξαναπώ, αυτές οι διατυπώσεις δόθηκαν και για τα F-35 της Ελλάδας. Δηλαδή και η Ελλάδα παίρνει τα F-35 υπό όρους. Δηλαδή η Ελλάδα δεν απειλείται από καμία άλλη χώρα, εννοώ στρατιωτικό το τρόπο, ούτε από την Αλβανία, ούτε από την Ιταλία, ούτε από τα Σκόπια, ούτε από τη Βουλγαρία, ούτε από τη Λιβύη, ούτε από την Αίγυπτο, ούτε από το Ισραήλ, ούτε από τη Συρία. Απειλείται από μία, ούτε από τη Ρωσία, έτσι, από μία και μοναδική χώρα, από την Τουρκία. Τότε γιατί τα παίρνουν τα F-35 άμα τα παίρνουμε με όρους? Γιατί καταστρέφουμε την ελληνική οικονομία? Γιατί δεν παίρνουμε απ' αλλού χωρίς όρους? Γιατί δεν παίρνουμε τέταρτη μπελαρά και παίρνουμε τα άλλα, τους κουβάδες με όρους, έτσι? Γιατί δεν παίρνουμε άλλη μία μοίρα Ραφάλ ή τέλος πάντων οτιδήποτε άλλο? Γιατί και είμαστε και υποχρεωμένοι από πάνω.
Σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες, τέτοιου είδους επιστολές εγγυήσεων έχουν συνοδεύσει και στο παρελθόν πωλήσεις αμυντικού υλικού σε συμμάχους των ΗΠΑ σε χώρες του κόλπου. Όμως πρώτη φορά τέτοια επιστολή προσαρτάται σε συμφωνία πώλησης αμυντικού υλικού σε χώρα σύμμαχο του ΝΑΤΟ. Υπενθυμίζεται πως όταν προ λίγων εβδομάδων η καθημερινή αποκάλυψε ότι το State Department προχώρησε στην αποστολή εγγυήτριας επιστολής προς το Κογκρέσο, το ΙΠΕΞ και το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας με ανακοινώσεις αρνήθηκαν τόσο την ύπαρξή της, όσο και την επισύναψη οποιονδήποτε αστερίσκων στη συμφωνία για τα νέα αναβαθμισμένα μαχητικά. Συγγνώμη, αυτή είναι επιστολή που πάει από το Κογκρέσο, από το State Department στο Κογκρέσο. Πού ξέρει η Τουρκία τι επιστολή στείλανε? Η Τουρκία λέει: εγώ δεν πήρα, εμένα δεν μου βάλαν όρους. Βάλαν όρους το Κογκρέσο στην. Μπήκαν όροι. Εδώ λέει, τέλος πάντων. Αναλυτές στην Αμερικανική πρωτεύουσα αναφέρουν ότι η επιστολή σε συνδυασμό με το Μνημόνιο Εθνικής Ασφάλειας, για το οποίο μιλήσαμε προχθές, που υπέγραψε ο Biden, παρέχει για τις διαβεβαιώσεις που πρέπει να παρέχει κάθε χώρα που αγοράζει αμυντικό υλικό, αλλά και την ενίσχυση της εποπτείας και την τελική χρήση αυτού του υλικού, δημιουργούν ένα επιπρόσθετο πλέγμα διασφάλισης των ελληνικών συμφερόντων. Σωστό, θα κάνω μια αναφορά και σε αυτό, αλλά έχουμε και εμείς υποχρεώσεις πλέον τώρα. Λοιπόν, καταρχάς, το γεγονός ότι μπαίνουν όροι στην Τουρκία, γιατί εμείς είμαστε μαθημένοι να δεχόμαστε όρους. Η Τουρκία δεν δεχόταν. Το γεγονός ότι δέχεται η Τουρκία όρους στην παραχώρηση του υλικού είναι ένα τεράστια σημασία ζήτημα. Τεράστια σημασία ζήτημα, να το ξεκαθαρίσουμε. Από εκεί και μετά, τις δεσμεύσεις που αναλαμβάνει και η Ελλάδα θέλει σκέψη, μελέτη, τι γίνεται, γιατί παίρνουμε αυτούς τους κουβάδες που είπαμε και αν αυτούς θα μπορέσουμε να τους χρησιμοποιήσουμε, αν θα μας αφήνουν να πηγαίνουμε στα νησιά ή θα μας λένε είναι αποστατικοποιημένα τα νησιά ή ενοχλούν την Τουρκία, δεν μπορείτε να το κάνετε, θα θεωρείτε. Για να τα δούμε αυτά, θα τα δούμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, πάμε να δούμε τι γίνεται, γιατί έχουμε μεγάλη κινητικότητα στο Ισραήλ. Εκεί έχουμε πραγματικά πολύ σοβαρά ζητήματα. Θα μου πείτε, άνθρωποι πεθαίνουν, δεν είναι σοβαρά ζητήματα? Έχουμε όμως σοβαρά ζητήματα που αφορούν κινήσεις που γίνονται για την επόμενη μέρα. Και αυτά τα σοβαρά ζητήματα σχετίζονται κυρίως με την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Βλέπουμε ότι το Ισραήλ προβαίνει σε κινήσεις. Είδα και ένα άρθρο σήμερα του κυρίου Ελιέζερ στον ελληνικό τύπο. Λέει, ρωτήσαν τους λαούς. Δηλαδή το Ισραήλ θεωρεί ότι είναι προϋπόθεση η έγκριση του Παλαιστινιακού κράτους από το ίδιο. Δηλαδή αν το Ισραήλ δεν δεχθεί να ιδρυθεί Παλαιστινιακό κράτος, δεν θα έχουμε Παλαιστινιακό κράτος. Δεν ξέρω, θα δούμε παρακάτω τι λένε, γιατί η κυβέρνηση του Νετανιάχου έκανε ένα ψήφισμα για αυτό το θέμα και το δίνει, φαίνεται, προς τους ενδιαφερομένους, μεγάλες δυνάμεις. Να δούμε όμως πρώτα τα επιχειρησιακά. Σχεδόν 70 άνθρωποι σκοτώθηκαν χθες Σάββατο σε αεροπορικούς βομβαρδισμούς αλλά και σε βομβαρδισμούς του πυροβολικού σε διάφορους τομείς στη λωρίδα της Γάζας, σύμφωνα με το Παλαιστινιακό επίσημο πρακτορείο ειδήσεων Βάφα. Σπίτια βομβαρδίστηκαν από μαχητικά αεροσκάφη ανάμεσά τους πολυκατοικία στη Ντέιρ Αλ-Μπάλα, στην κεντρική Γάζα, και αγρικία στην οποία είχαν βρει καταφύγιο εκτοπισμένοι στα όρια της Ράφας, με 3 και 7 αμάχους αντίστοιχα να χάνουν τη ζωή τους. Αμάχους. Αναφέρθηκαν επίσης βομβαρδισμοί του πυροβολικού στην Μπέιτ Χανούν και αεροπορικές επιδρομές στην πόλη της Γάζας. Πηγές προσκύμενες του Υπουργείου Υγείας της Χαμάς ανέφεραν πως κατά τα ως τώρα συνολικά στοιχεία, τουλάχιστον 66 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους χθες και δεκάδες άλλοι τραυματίστηκαν, πάντα σύμφωνα με πληροφορίες του Βάφα. Εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού περιορίστηκε να πει ότι οι πληροφορίες αυτές ερευνώνται. Ο Νετανιάχου λέει, αν δεν μπούμε στη Ράφα, σημαίνει ότι χάσαμε τον πόλεμο. Και όχι μόνο αυτό, λέει ότι ακόμα και να έχουμε υπογράψει συμφωνία για ανταλλαγή εχμαλώτων, εμείς θα μπούμε στη Ράφα. Ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ δήλωσε ότι δεν υπάρχει νόημα για περαιτέρω διαπραγματεύσεις εάν η Χαμάς επιμείνει στα παράλογα αιτήματά της, παράλογα κατά τον Νετανιάχου. Το Ισραήλ θα πραγματοποιήσει έφοδο στη Ράφα, στη Νότια Γάζα, ακόμα και αν επιτευχθεί συμφωνία με τη Χαμάς για τους ομήρους,
δήλωσε ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός. Στη συνέντευξη τύπου επισήμανε ότι αν ο στρατός δεν πραγματοποιήσει επιχείρηση στη Ράφα, τότε το Ισραήλ θα είχε χάσει τον πόλεμο. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός δήλωσε σύμφωνα με το γαλλικό πρακτορείο ότι έστειλε στο Κάιρο διαπραγματευτές, ήρθαν πίσω για να πούνε στην κυβέρνηση τι συζήτησαν και είπε: εγώ δεν τους άφησα να επιστρέψουν γιατί αυτά που ζητάει η Χαμάς είναι εκτός πραγματικότητας. Ο Νετανιάχου είπε πλέον ότι δεν υπάρχει νόημα για περαιτέρω διαπραγματεύσεις αν η Χαμάς επιμείνει στα αιτήματά της. Το σημαντικό τώρα για το κράτος. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός ανέφερε επίσης ότι μια ευρύτερη διπλωματική συμφωνία με τους Παλαιστίνιους θα μπορούσε να επιτευχθεί μόνο μέσω άμεσων διαπραγματεύσεων χωρίς προϋποθέσεις, δηλαδή μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων. Πιο πριν ο Πρωθυπουργός του Κατάρ, από το Μόναχο που βρίσκεται, είπε ότι δεν ήταν και πολύ ελπιδοφόρες τις τελευταίες μέρες στις συζητήσεις. Πάντως, λέει, παραμένουμε αισιόδοξοι, θα συνεχίσουμε να πιέζουμε, θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να πλησιάσουμε μια συμφωνία. Και να πούμε, το Κατάρ μεσολαβεί με τις ΗΠΑ και την Αίγυπτο, μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς, για να έχουμε ανταλλαγή αιχμαλώτων και εκεχηρία. Πάμε να δούμε τώρα το ψήφισμα που σας είπα. Το γραφείο του Πρωθυπουργού Νετανιάχου επιβεβαίωσε με ανακοίνωσή του ότι παρουσίασε στο Υπουργικό Συμβούλιο ένα ψήφισμα που απορρίπτει τη μονομερή αναγνώριση ενός Παλαιστινιακού κράτους από χώρες της διεθνούς κοινότητας, αντιδρώντας σε ένα αναφερόμενο σχέδιο των ΗΠΑ να προτείνουν ένα σταθερό χρονοδιάγραμμα για τη δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους. Ο Νετανιάχου είπε στους υπουργούς ότι φέρνει τη δήλωση για να την υπογράψουν υπό το φως των σχολείων που ακούγονται τελευταία στη διεθνή κοινότητα σχετικά με μια προσπάθεια να επιβληθεί μονομερός ένα Παλαιστινιακό κράτος στο Ισραήλ. Δηλαδή, τι θα πει μονομερός? Δεν θα πάρουν έδαφος στο Ισραήλ, θα εναπομείναν τα εδάφη πιθανόν, δεν ξέρω. Σύμφωνα λοιπόν με το γραφείο του Πρωθυπουργού, το ψήφισμα έχει ως εξής. Το Ισραήλ απορρίπτει από χέρι της διεθνής διρεκτίβες σχετικά με μια μόνιμη διευθέτηση με τους Παλαιστινίους. Ένας τέτοιος διακανονισμός μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω απευθείας διαπραγματεύσεων μεταξύ των μερών χωρίς προϋποθέσεις. Το Ισραήλ θα συνεχίσει να αντιτίθεται στη μονομερή αναγνώριση ενός Παλαιστινιακού κράτους. Μια τέτοια αναγνώριση, μετά τη σφαγή της 7ης Οκτωβρίου, θα απονείμει ένα τεράστιο βραβείο στην τρομοκρατία, ένα πρωτοφανές βραβείο και θα αποτρέψει οποιαδήποτε μελλοντική ειρηνευτική συμφωνία. Τώρα, ο Σούκρι δήλωσε ότι αν και η χώρα του θα αντιμετωπίσει με ανθρωπιά τους αμάχους, ο εκτοπισμός από την λωρίδα της Γάζας των Παλαιστινίων είναι απαράδεκτος. Δεν είναι πρόθεσή μας να προσφέρουμε ασφαλείς περιοχές ή εγκαταστάσεις, αλλά αναγκαστικά, αν αυτό προκύψει, θα αντιμετωπίσουμε τους Παλαιστίνιους με την απαραίτητη ανθρωπιά, είπε ο Σούκρι στο Μόναχο, όπως γίνεται η διάσκεψη του Μονάχου για την ασφάλεια. Το Reuters μετέδωσε την Παρασκευή, αλλά και οι αμερικανικές εφημερίδες, ότι κάνουν έναν καταβλισμό που θα μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι 100.000 άτομα. Είναι εντελώς υποθετικά. Ασχολούμαστε, λέει η Αίγυπτος, είναι εντελώς υποθετικά όλα αυτά. Ασχολούμαστε τακτικά με τη συντήρηση των συνόρων μας, οπότε πιστεύω ότι εξάγονται βιαστικά συμπεράσματα για τον είδος των δραστηριοτήτων που κάναμε στο Σινά, είπε ο Σουκρί. Ο κυβερνήτης του Βορείου Σινά είπε ότι εμείς κάνουμε μια επιμελητιακή ζώνη όπου θα πηγαίνουν τα φορτηγά, οι οδηγοί, γι' αυτό βλέπετε εκεί και σκηνές και τα λοιπά. Ο Μακρόν και ο Σίση εξέφρασαν τη στεναρή αντίθεσή τους στο ενδεχόμενο μιας Ισραηλινής επίθεσης στη Ράφα, όπως και σε κάθε αναγκαστικό εκτοπισμό πληθυσμών προς την Αίγυπτο που θα συνιστούσε παραβίαση του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου, σύμφωνα με δελτίο τύπου που εξέδωσε η Προεδρία της Γαλλίας. Είχαν τηλεφωνική συνομιλία χθες, Μακρόν και Σουκρί, και εκεί εξέφρασαν τη στεναρή αντίθεσή τους σε μια Ισραηλινή επίθεση στη Ράφα που θα οδηγούσε σε μια ανθρωπιστική καταστροφή ενός νέου εύρους, όπως και σε κάθε αναγκαστικό εκτοπισμό πληθυσμών προς την Αιγυπτιακή επικράτεια που θα συνιστούσε μια παραβίαση του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου και θα ενείχε επιπλέον κίνδυνο μιας περιφερειακής κλιμάκωσης. Είπαμε ότι ο Νετανιάχου είναι αποφασισμένος να κάνει την
Πάντως οι δύο ηγέτες την εισβολή στη Ράφα εξέφρασαν την πολύ μεγάλη ανησυχία τους μπροστά στην επιδείνωση της ήδη καταστροφικής ανθρωπιστικής κατάστασης στη Γάζα και τα εμπόδια που υφίστανται στη διανομή της ανθρωπιστικής βοήθειας. Υπογράμμισαν την επίγουσα ανάγκη να αυξηθεί δραστικά η είσοδος βοήθειας υπέρ του πληθυσμού της Γάζας. Αποτελεί επιτακτική ανάγκη να διατηρηθεί το σημείο διέλευσης της Ράφα, να ανοίξει το λιμάνι του Ασδότ, μια χερσαία οδός απευθείας από την Ιορδανία, όπως και όλα τα συνοριακά σημεία διέλευσης. Επιπλέον οι δύο ηγέτες επέμειναν στην επίγουσα ανάγκη να επιτευχθεί μια κατάπαυση του πυρός και η απελευθέρωση των ομήρων και κάλεσαν το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών να διαδραματίσει το ρόλο του σε αυτή την κατεύθυνση. Θα δείτε μετά τι γίνεται σε αυτό το θέμα. Οι πρόεδροι της Γαλλίας και της Αιγύπτου σημείωσαν επιπλέον την ανάγκη να εργαστούν για μια έξοδο από την κρίση και την αποφασιστική και μη αναστρέψιμη επαναπροώθηση της πολιτικής διαδικασίας προς την κατεύθυνση μιας αποτελεσματικής εφαρμογής της λύσης των δύο κρατών, αυτή που απέρριψε με ψήφισμά του πλέον το Υπουργικό Συμβούλιο του Ισραήλ. Είχαμε μια διαδήλωση στο Ισραήλ, όχι φυσικά αυτές, δηλαδή οι συμμετέχοντες δεν ήταν 100.000 όπως είχαμε και παραπάνω πριν τον πόλεμο, ζητούν εκλογές, ο Νετανιάχου απέρριψε το ενδεχόμενο νέων εκλογών, είπαμε ότι η δημοτικότητά του πέφτει. Σύμφωνα με το Reuters, το οποίο επικαλείται τοπικά μέσα ενημέρωσης, το πλήθος ήταν πολύ μικρότερο από τις μαζικές διαδηλώσεις του περασμένου έτους. Ένας εκ των διαδηλωτών δήλωσε απευθυνόμενος στην κυβέρνηση ότι είχατε την ευκαιρία σας, καταστρέψατε ό,τι μπορούσατε να καταστρέψετε, τώρα είναι ώρα να τα διορθώσει όλα ο λαός, όλα τα άσχημα πράγματα που κάνετε. Από την πλευρά του Νετανιάχου σε συνέντευξη τύπου είπε: το τελευταίο πράγμα που χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή είναι εκλογές. Τώρα λέει πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Ο Λούλα, ο πρόεδρος της Βραζιλίας, έκανε μια δήλωση που μιλούσε για γενοκτονία και έκανε μια αναφορά και στο ολοκαύτωμα. Το Ισραήλ αντέδρασε έντονα, κατηγόρησε τον πρόεδρο της Βραζιλίας ότι υποβίβασε το ολοκαύτωμα και προσέβαλε τον εβραϊκό λαό σήμερα, αφού του παρομοίασε τον πόλεμο του Ισραήλ κατά της Χαμάς στη Γάζα με τη γενοκτονία των Ναζί κατά των Εβραίων στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το Υπουργείο Εξωτερικών έκανε γνωστό ότι θα καλέσει τον πρεσβευτή της Βραζιλίας προκειμένου να τον επιπλήξει για τα σχόλια τα οποία ο πρωθυπουργός του Ισραήλ Νετανιάχου χαρακτήρισε απαράδεκτα και σοβαρά. Πρόκειται για υποβιβασμό του ολοκαυτώματος και μία απόπειρα να επιτεθεί εναντίον του εβραϊκού λαού και του δικαιώματος του Ισραήλ στην νόμιμη άμυνα. Το να γίνονται συγκρίσεις μεταξύ Ισραήλ και τον Ναζί και του Χίτλερ είναι το να περνάει κανείς την κόκκινη γραμμή, είπε ο Νετανιάχου. Η Αλγερία φέρνει είναι μη μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ και φέρνει προς ψήφιση ένα ψήφισμα στο Συμβούλιο Ασφαλείας για εκεχηρία, ως υπενθυμίζοντας την απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου που μιλούσε να αποφευθεί η γενοκτονία. Το ενδεχόμενο να σταματήσει έστω προσωρινά ο πόλεμος ανάμεσα στο Ισραήλ και την Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας απομακρύνεται σήμερα, καθώς οι ΗΠΑ απείλησαν ότι θα ασκήσουν βέτο για ακόμα μία φορά, ώστε να μην εγκριθεί από το Συμβούλιο Ασφάλειας το ΟΗΕ σχέδιο που καλεί να κηρυχθεί άμεση ανθρωπιστική κατάπαυση του πυρός, ενώ ο Πρωθυπουργός και Υπουργός Εξωτερικών του Κατάρ, το κυριότερο μεσολαβητή, δεν έκρυψε στο μόναχο την απεισιοδοξία του. Το σχέδιο απόφασης του Συμβουλίου Ασφαλείας που άρχισε να καταρτίζεται από την Αλγερία, έπειτα από την απόφαση τα τέλη Ιανουαρίου του Διεθνούς Δικαστηρίου των ΗΠΑ στη Χάγη, που αξίωνε να μην διαπραχθεί γενοκτονία στη λωρίδα της Γάζας, απαιτεί άμεση ανθρωπιστική κατάπαυση του πυρός που πρέπει να τηρηθεί από όλα τα μέρη. Το Αλγέρι θέλει το σχέδιο να τεθεί σε ψηφοφορία την Τρίτη. Οι ΗΠΑ είπαν όχι, αν τεθεί σε ψηφοφορία το τρέχον σχέδιο δεν θα υιοθετηθεί, διεμήνυσε η Αμερικανίδα πρέσβης στον ΟΗΕ Λίντα Τόμας Γκρίνφιλντ. Το σχέδιο απόφασης απορρίπτει τον αναγκαστικό εκτοπισμό του Παλαιστινιακού αμάχου πληθυσμού και απαιτεί να σταματήσει αμέσως αυτή η παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Καλεί επίσης να αφαιθούν ελεύθεροι όλοι οι όμηροι.
Τώρα η Χαμάς απειλεί και αυτή να αποχωρήσει από τις διαπραγματεύσεις αν δεν διανεμηθεί άμεσα ανθρωπιστική βοήθεια στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Ο ηγέτης της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγια, επαναλαμβάνει ότι το κίνημα επιδιώκει να κηρυχθεί κατάπαυση του πυρός και να αποσυρθούν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις από την λωρίδα της Γάζας στο πλαίσιο των διαπραγματεύσεων. Τους όρους αυτούς απέρριψε οριζοντίως και καθέτως το Ισραήλ. Να πάμε στο θέμα του Ιράν τώρα και των δυνάμεων που ελέγχει η Τεχεράνη σε διάφορες χώρες. Έχουμε αναφερθεί πολλές φορές στα τεχνολογικά επιτεύγματα του Ιράν, παρότι τα τελευταία 20 χρόνια πόσο είναι σε εμπάργο. Δηλαδή απαγορεύεται να εισάγει τεχνολογία. Πριν από λίγο καιρό είδαμε ότι δοκίμασε έναν βαλιστικό υπερηχητικό πύραυλο. Θα δούμε μετά τα στοιχεία. Επίσης έχει διαστημικό πρόγραμμα, έχει αρκετά επιτεύγματα και στα βλήματα τα αντιπλοϊκά, δηλαδή εδάφους επιφανείας. Τώρα έρχεται να μας δείξει ότι έχει αναπτύξει και 2 αντιαεροπορικά συστήματα, αντιπυραυλικά συστήματα μέσων και υψηλών υψών. Για να δούμε λοιπόν τις εξελίξεις. Ρώτησα έναν άνθρωπο που γνωρίζει, πολύ υψηλά ιστάμενο, που είναι σε θέση να γνωρίζει. Λέω, συγγνώμη, πού τη βρίσκει την τεχνολογία? Μου είπε λοιπόν ότι το μεγαλύτερο μέρος αυτής της τεχνολογίας το αγοράζει ακριβά από την Κίνα. Δηλαδή αγοράζει τεχνολογία, αλλά την ενσωματώνει και στη δική της αμυντική βιομηχανία και έχουμε αυτά τα επιτεύγματα που δεν ξέρουμε κατά πόσον αυτά που λένε τα δεδομένα που δημοσιεύουν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Δεν τα είδαμε να δοκιμάζονται δηλαδή σε κανένα πόλεμο, αν και είδαμε να δοκιμάζονται από τους Χούθι. Το Ιράν παρουσίασε σήμερα 2 νέα συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας εν μέσω οξυμένης έντασης στη Μέση Ανατολή, μετέδωσε το κρατικό πρακτορείο Ήρνα. Στη σημερινή τελετή παρουσιάστηκαν 2 εγχώριας κατασκευής κινητά συστήματα με την ονομασία Αρμάν και Αζαράχς. Αυτά έγιναν παρουσία του Ιρανού Υπουργού Άμυνας Μοχάμετ Ρεζά Αστιανή. Με την είσοδο των νέων συστημάτων στο αμυντικό δίκτυο της χώρας, οι ικανότητες αντιαεροπορικής άμυνας της Ισλαμικής Δημοκρατίας θα ενισχυθούν σημαντικά, τόνισε το πρακτορείο ειδήσεων Ήρνα. Σύμφωνα με την ίδια πηγή που επικαλείται το πρακτορείο, το πυραυλικό σύστημα Αρμάν μπορεί να αντιμετωπίσει ταυτόχρονα 6 στόχους σε απόσταση 120 έως 180 χιλιόμετρων, ενώ το Αζαράχς μπορεί να εντοπίσει και να καταστρέψει στόχους σε απόσταση έως 50 χιλιόμετρων με 4 έτοιμους προς εκτόξευση πυράβλους. Είπαμε ότι τον Ιούνιο είχε παρουσιάσει έναν υπερηχητικό βαλιστικό πύραυλο ιρανικής κατασκευής με βελληνικές 1400 χιλιόμετρα, σύμφωνα με δηλώσεις τους, έτσι. Η ανακοίνωση έγινε εν μέσω οξυμένης έντασης στην περιοχή, με τους αντάρτες Χούθι να εξαπολύουν συνεχώς καθημερινά σχεδόν επιθέσεις σε πλοία που διέρχονται είτε από τη θάλασσα, τον κόλπο του Άντεν, είτε από την Ερυθρά θάλασσα, ενέργειες που τις εντάσσουν στο πλαίσιο υποστήριξης του Παλαιστινιακού λαού της Γάζας. Και ακριβώς επειδή κάνουν πολλές τέτοιες ενέργειες, έχουμε και τις απαντήσεις από τις ΗΠΑ. Σύμφωνα με ανακοίνωση της κεντρικής διοίκησης της CENTCOM, η οποία είναι υπεύθυνη για την περιοχή της Μέσης Ανατολής, αμερικανικές ένοπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν 5 επιδρομές σε περιοχές της Ιεμένης που ελέγχονται από τους Χούθι. Ανακοίνωσε σήμερα, όπως είπαμε, το Μεικτό Διοικητήριο των Ενόπλων Δυνάμεων των ΗΠΑ, που είναι αρμόδιο για την περιοχή της Μέσης Ανατολής. Τονίστηκε ότι ο Αμερικανικός στρατός βομβάρδισε 3 κινητούς αντιπλοϊκούς πυράβλους Κρούζ, ένα μη επανδρωμένο υποβρύχιο, για πρώτη φορά είναι ότι εμφανίζεται κάτι τέτοιο, και ένα μη επανδρωμένο σκάφος επιφανείας. Αυτή είναι η πρώτη παρατηρούμενη χρήση μη επανδρωμένου υποβρυχίου από τους Χούθι,
από τότε που ξεκίνησαν οι επιθέσεις 23 Οκτωβρίου. Η CENTCOM δήλωσε ότι είχε διαπιστώσει ότι οι πύραυλοι και τα σκάφη συνιστούν άμεσο κίνδυνο για τα πλοία του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ και για τα εμπορικά πλοία που διέρχονται από την περιοχή. Αυτά και για το Ιράν και για το Χούθι. Να περάσουμε στις ΗΠΑ. Εκεί είπαμε ότι η χθεσινή εκπομπή ήταν αφιερωμένη στην ουσία στην επιχείρηση εξόντωσης, σε εισαγωγικά, οικονομικής εξόντωσης του Τραμπ. Δέχεται πανταχώθεν χτυπήματα. Χθες είχαμε ένα δημοσίευμα. Νομίζω η New York Times, τώρα δεν είμαι από ταξίδια, διάβαζα για να ετοιμάσω την εκπομπή, αλλά δεν κρατούσα σημειώσεις για όλα, που έλεγε ότι ο Τραμπ είναι αντίθετος στις αμβλώσεις. Και αυτό έγινε προφανώς επειδή υπάρχει μια ευαισθησία σε μεγάλο μέρος της αμερικανικής κοινωνίας. Αν είναι έτσι, θα αποτελέσει πλήγμα για τον Τραμπ. Το γραφείο του όμως ανακοίνωσε ότι αυτό είναι ψευδές. Δεν ξέρουμε τι γίνεται, γιατί με τον Τραμπ δεν μπορούσε να είσαι και σίγουρος εδώ που τα λέμε. Αλλά εάν είναι όπως τα λέει το γραφείο του Τραμπ, πρόκειται για μια συνέχιση της επιχείρησης να τον πλήξουν. Εντάξει, επαναλαμβάνω, δεν ξέρουμε τι ακριβώς συμβαίνει, επειδή κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος με τον Τραμπ. Επαναλαμβάνω. Και αυτό δεν είναι μομφή, έτσι είναι ο άνθρωπος. Λοιπόν, χθες Σάββατο, τα μέλη του ΝΑΤΟ άρχισαν να ξύνουν τα κεφάλια τους. Τι θα γίνει αν βγει ο Τραμπ και πάρει τις ΗΠΑ εκτός ΝΑΤΟ? Τι θα κάνουμε, λέει. Και πάνω σε αυτό είπε η Χίλαρι Κλίντον ότι τους διαβεβαίωσε, δεν ξέρω αν θέλει να τους τρομοκρατήσει, αν θέλει με τον τρόπο αυτό να ασκήσουν επιρροή οι νατοικές χώρες, όποια επιρροή μπορούν στους ψηφοφόρους τους είπα, για να αποτραπεί το ενδεχόμενο να επιστρέψει ο Τραμπ στο Λευκό Οίκο. Η Χίλαρι Κλίντον πάντως είπε, η οποία συμμετέχει και αυτή στη διάσκεψη του Μονάχου για την Ασφάλεια, είπε ότι θα φύγει. Η κυρία Κλίντον προέτρεψε τους αντιπροσώπους στη διάσκεψη του Μονάχου για την Ασφάλεια να λάβουν υπόψη τους τα σκληρά λόγια του κάποτε αντιπάλου της για την Προεδρία, να τα λάβουν υπόψη κυριολεκτικά και σοβαρά, καθώς η ανησυχία για το μέλλον του ΝΑΤΟ επί την ηγεσία των ΗΠΑ αυξάνεται. Θα μας βγάλει από το ΝΑΤΟ, δήλωσε η Κλίντον στους συνέδρους κατά τη διάρκεια της μεσημεριανής συνεδρίασης. Ο Τραμπ, το έχουμε πει, σε 2-3 εκπομπές το έχουμε πει, αναφέρθηκε και είπε ότι εγώ, λέει, δεν θα στηρίξω τις χώρες που δεν είναι συνεπείς με τις υποχρεώσεις που ανέλαβαν οι αμυντικές δαπάνες να είναι στο 2%. Δεν θα τους στηρίξω, λέει, ίσα ίσα θα ενθαρρύνω τους Ρώσους να τους φάνε. Είπε. Φέρεται να το είπε στον ηγέτη μιας μεγάλης χώρας του ΝΑΤΟ, ευρωπαϊκής, δηλαδή μάλλον στη Γερμανία το είπε. Εδώ και καιρό ο Τραμπ επικρίνει την αποτυχία της συμμαχίας να διασφαλίσει ότι τα μέλη τηρούν την υποχρέωσή τους να συνεισφέρουν το 2% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος για την άμυνα. Εν μέσω όλων αυτών, και αυτό είναι σημαντικό, το Αμερικανικό Κογκρέσο ψήφισε προχθές το Δεκέμβριο νομοσχέδιο με στόχο να εμποδίσει τον οποιονδήποτε πρόεδρο να αποχωρήσει μονομερός από τη συμμαχία χωρίς προηγουμένως να έχει λάβει την έγκριση του Κογκρέσου. Που πάει να πει υπάρχουν φόβοι για κάτι τέτοιο. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται εκεί με τη Ρωσία, με το Ζελένσκι, με την Αυδέευκα, και εκεί έχει πολύ ψωμί και μην παρεξηγηθώ τώρα, όπου υπάρχουν νεκροί, τι ψωμί, το αναφέρω για την ανάγκη της, ενώ έχει ζουμί, να το πω και να μην το πω ψωμί και παρεξηγηθούμε. Καταρχάς, να δούμε τι λέει ο Πούτιν για την Τουρκία, την σύμμαχο των Ηνωμένων Πολιτειών, η οποία δεν υποχωρεί στις απαιτήσεις τους και συνέχεια οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής καλούν την Ελλάδα να υποχωρεί και ανέχονται την Τουρκία να κατέχει την Κύπρο. Έτσι, γιατί αν οι Αμερικανοί έπαιρναν ανάποδες, δεν θα έμενε ούτε ένας Τούρκος στρατιώτης πάνω στην Κύπρο. Κάτι συμβαίνει εκεί πέρα, έτσι.
αν έπαιρναν ανάποδες. Θα φεύγανε, όπως δέχτηκαν τους όρους για τα F-16, έτσι θα δεχόνταν και τους όρους. Αλλά άλλοι υποχωρούν. Κύπρος και Ελλάδα υποχωρεί. Κοιτάξτε λοιπόν τι λέει ο Πούτιν τώρα. Σε συνέντευξη που παραχώρησε στο ρωσικό κρατικό κανάλι Ρώσια 1, ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν χαρακτήρισε την Τουρκία ως τον πιο αξιόπιστο ενεργειακό εταίρο πλέον από τη στιγμή που η Γερμανία γύρισε την πλάτη στους ρωσικούς υδρογονάνθρακες. Άρα την Ελλάδα, προσέξτε τώρα, εγώ τα παρακολουθούσα αυτά γιατί όσο ήμουνα σε υπηρεσία στην Τουρκία έγινε ο αγωγός Blue Stream. Μπορεί να έβγαλαν από την πρίζα τον Μεσούντ Γιλμάζ, γιατί αυτός το αποφάσισε, όμως ο αγωγός έγινε. Ρωσικός αγωγός φυσικού αερίου στην Τουρκία. Blue Stream, από τον Νοβοροσίσκ στη μαρτυρική Σαμσούντα, στην Αμισό. Όταν ξεκίνησε ο Καραμανλής να κάνει έναν αντίστοιχο, και μάλιστα με εμπλοκή και αμερικανικής εταιρείας ήταν, λέγανε ότι θα συμμετέχει και η Σευρών σε ένα αγωγό πετρελαίου, όχι φυσικού αερίου. Πύργος Αλεξανδρούπολη. Πού πήγε ο Καραμανλής? Μετά, όχι, το πρώτο σχέδιο ήταν Πύργος Αλεξανδρούπολη. Μετά υπήρχε το σχέδιο South Stream, αγωγός φυσικού αερίου. Τον βγάλανε από την πρίζα τον Καραμανλή. Αλλά δεν έγινε ο αγωγός, στην Τουρκία έγινε. Και όχι μόνο έγινε ο αγωγός στην Τουρκία, ο Ερντογάν μετά έφυγε ο Μεσούντ Γιλμάζ. Τον βγάλαν τον Μεσούντ Γιλμάζ ένα σκάνδαλο με τον τραπεζίτη Κορκμάζ Γιγίτ, ότι συνδεόταν ο Ερντογάν με αυτόν, ο Μεσούντ Γιλμάζ, από την πρίζα τελείωσε ο Μεσούντ Γιλμάζ. Τέλος. Λοιπόν, ήρθε ο Ερντογάν. Ο Ερντογάν έκανε τον αγωγό Turkish Stream, μεγαλύτερης χωρητικότητας από τον Blue Stream. Άρα έχει δύο αγωγούς. Τώρα έρχεται και κέντρο διανομής φυσικού αερίου στις 40 εκκλησιές. Έχουμε και το πυρηνικό εργοστάσιο. Ποιος υποχωρεί λοιπόν? Ποιος υποχωρεί? Και γιατί είναι δίκαιο αυτό? Γιατί δεν έβγαλαν από την πρίζα, όχι και από την πρίζα, και να μην γίνουν οι αγωγοί? Γιατί γίνονται οι αγωγοί στην Τουρκία και δεν έγινε στην Ελλάδα? Και γιατί ανατείναξαν τους Nord Stream όσοι τους ανατείναξαν και δεν ανατινάζονται έτσι, ποιος ξέρει ποιος, από ποιον, η αγωγή της Τουρκίας? Αυτά δεν τα αναφέρουμε γενικώς και ιδεολειπτικώς. Τα αναφέρουμε για να δείξουμε αυτό, το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, ότι στο DNA της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής υπάρχουν οι υποχωρήσεις έναντι των ΗΠΑ, του διπόλου ΗΠΑ-Τουρκία. Εντάξει, σε αυτό το τρίγωνο δηλαδή, ο αδύναμος κρίκος είναι η Ελλάδα και δυστυχώς και η Κύπρος. Πάρτε τα λοιπόν τώρα. Λέει ο Πούτιν ο πιο αξιόπιστος εταίρος. Και κάνουν την πάπια όλοι και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Μετά έκανε ορισμένα σχόλια για τους Γερμανούς. Λέει οι Γερμανοί δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται εκεί. Καταστρέφουν τη χώρα τους με τις αποφάσεις που παίρνουν. Τέλος πάντων. Πάμε τώρα με τον Ναβάλνη. Διαβάζω ότι βρέθηκε τελικά, είναι σε κάποιο νεκροτομείο, δεν ξέρω πού η σωρός του, και ακόμα δεν έχει γίνει νεκροτομή. Όμως αναφέρουν δυτικά μέσα ότι το σώμα του έχει μόλοπες. Πάμε τώρα σε άλλη πληροφορία που προέρχεται από Ρώσους ακτιβιστές, blogger κτλ. Λέει ότι 2 μέρες πριν το θάνατό του επισκέφθηκε ομάδα της FSB, δηλαδή της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας, τον επισκέφθηκε στη φυλακή εκεί στον Αρκτικό κύκλο που βρίσκεται, και κατά την επίσκεψη έθεσαν εκτός λειτουργίας τις κάμερες και τα ηχητικά. Αυτά που είναι αδιανόητα εδώ πέρα, εκεί πέρα υπάρχουν ακόμα από την παλιά εποχή, όλα καταγράφονται, μαγνητοσκοπούνται και βιντεοσκοπούνται, όλα. Για να δούμε λοιπόν τι λέει. Αξιωματικοί ασφαλείας της FSB επισκέφθηκαν τη φυλακή του Ναβάλνη 2 μέρες πριν το θάνατό του, γνωστοποίησαν Ρώσοι ακτιβιστές. Όπως μετέδωσε η ιστοσελίδα Gulagu.net, πιθανόν έχει σχέση με τα Gulag,
που έχει ιδρύσει ο ακτιβιστής ανθρωπίνων δικαιωμάτων Βλαντίμιρ Οσέτκιν, αρκετοί αξιωματικοί της FSB, της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Τουρκίας, επισκέφθηκαν στη φυλακή Polar Golf στο Χάρπ της Αρκτικής, ενώ κατά τη διάρκεια της επίσκεψής τους αποσύνδεσαν τις κάμερες ασφαλείας και τις συσκευές ακρόασης των εγκαταστάσεων. Ο ιστότοπος πρόσθεσε ότι η επίσκεψη αναφέρθηκε στην έκθεση του τοπικού παραρτήματος της Ομοσπονδιακής Σοφρονιστικής Υπηρεσίας. Αναφέρθηκε ότι τον επισκέφθηκαν. Πάντως γίνεται μια αναφορά ότι είχε στείλει μια επιστολή από τη φυλακή, εξέτειε ποινή 19 ετών και έγραψε αυτό που μπορώ να κάνω, λέει, στον προαυλισμό μου είναι 11 βήματα. Ότι είχε μείον 32 βαθμούς Κελσίου. Η αιτία θανάτου δεν έχει εξακριβωθεί. Στην πραγματικότητα η οικογένεια του Ναβάλνη εξακολουθεί να ζητά τη σωρό του, καταγγέλλοντας στις ρωσικές αρχές ότι κρύβουν το πτώμα του για να καταλήψουν τη δολοφονία του Κρεμλίνου, όπως ισχυρίζονται. Ο Αλεξέη Ναβάλνη υποβλήθηκε σε ατέλειωτο βασανιστήρια επί 3 χρόνια. Έγραψε ο Ρώσος δημοσιογράφος και κάτοχος του Νόμπελ Ειρήνης Δημήτρη Μουράτοφ σε στήλη του μετά την ανακοίνωση του θανάτου του Ναβάλνη την Παρασκευή. Όπως μου είπε ο γιατρός του Ναβάλνη, το σώμα δεν μπορεί να το αντέξει αυτό, τόνισε, αναφερόμενος στις ακραίες συνθήκες διαβίωσης στη φυλακή όπου κρατεί το Ναβάλνη, η οποία θεωρείται μία από τις πιο σκληρές σοφρονιστικές αποικίες της Ρωσίας. Πάντως, οι Υπουργοί Εξωτερικών των κρατών μελών των 7 πλουσιότερων χωρών του κόσμου κάλεσαν χθες τη Ρωσία να διαλευκάνει πλήρως τις συνθήκες θανάτου του Ναβάλνη. Οι Υπουργοί εξέφρασαν την οργή τους για το θάνατο στη φυλακή του Ναβάλνη, που καταδικάστηκε άδικα για νόμιμες πολιτικές δραστηριότητες και τον αγώνα του κατά της διαφθοράς. Ανέφερε το κοινό ανακοινωθέν που εξέδωσε η Ιταλία, που είναι προεδρεύουσα χώρα. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, Γουάνγκ Γι, που συμμετέχει στην διάσκεψη για την ασφάλεια του Μονάχου, συναντήθηκε με τον ομόλογό του, τον Δμήτρο Κουλέμπα της Ουκρανίας, και είπε: εμείς δεν στέλνουμε θανατηφόρα όπλα στη Ρωσία και σε καμία χώρα που βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση με μια άλλη. Και λέει: η Κίνα συνεχίζει να ασκεί πιέσεις για τη διεξαγωγή ειρηνευτικών διαπραγματεύσεων και δεν ρίχνει λάδι στη φωτιά. Το Πεκίνο δεν επωφελείται από την κατάσταση για να αποκομίσει ωφέλη και δεν πουλά θανατηφόρα όπλα στις εμπόλεμες ζώνες ή στους εμπλεκομένους στη σύραξη. Τώρα εδώ μία από τις σημαντικότερες ειδήσεις της εκπομπής μας. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν διαβεβαίωσε ότι αυτό που συμβαίνει στην Ουκρανία είναι ζήτημα ζωής και θανάτου για τη χώρα του, ζωτικό ζήτημα ζωής και θανάτου για τη χώρα του, ενώ για τη Δύση ο στόχος είναι να βελτιώσει η Δύση τη στρατηγική της θέση. Δηλαδή, η Δύση θέλει να βελτιώσει τη στρατηγική της θέση, αλλά αυτό για μένα είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Θα σας πω τι σημαίνει αυτό. Ο Πούτιν εκτίμησε ότι είναι σημαντικό οι Ρώσοι, όπως και οι ξένοι, να κατανοήσουν το πνεύμα μας, να κατανοήσουν σε ποιο σημείο αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία είναι ευαίσθητα και σημαντικά για τη χώρα μας. Για τη Δύση πρόκειται απλώς για βελτίωση της στρατηγικής της θέσης, αλλά για εμάς είναι το πεπρωμένο μας. Είναι ένα ζήτημα ζωής και θανάτου. Τόνισε σύμφωνα με απόσπασμα τη συνέντευξή του που αναρτήθηκε σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης από τον δημοσιογράφο Πάβελ Ζορούμπιν. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Αυτό σημαίνει ότι η Ρωσία, ο Πούτιν μας προειδοποιεί εδώ ότι θα χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα. Όταν επικαλείται κάποιος ζήτημα ζωής και θανάτου, αυτό σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσει όσα μέσα διαθέτει για να μείνει ζωντανή η χώρα του. Κρατήστε το αυτό. Ο Μπάιντεν μίλησε με τον Ζελένσκι και είπε: μίλησα με τον Ζελένσκι μετά το μεσημέρι για να του πω ότι έχω τη σιγουριά πως θα εξασφαλίσουμε τα χρήματα. Αυτά είπε ο Μπάιντεν σε δημοσιογράφος. Ενώ ο Ζελένσκι από το Μόναχο που βρίσκεται απίφθινε έκκληση στη Δύση να στείλει στο στρατό του περισσότερα όπλα και πυρομαχικά, μερικές ώρες αφού η Ρωσία γνωστοποίησε ότι έχει πλέον τον πλήρη έλεγχο της πόλης Αντίιβκα, κοντά στον Ντονέτσκ.
Εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου εκτίμησε νωρίτερα χθες Σάββατο ότι η απόσυρση των Ουκρανικών στρατευμάτων και η πτώση της πόλης Αυδίιβκα είναι απόδειξη του κόστους της απαρξίας του Αμερικανικού Κογκρέσου. «Θα δώσω μάχη προκειμένου οι Ουκρανοί να λάβουν πυρομαχικά που χρειάζονται», επέμεινε ο Biden. Χαρακτήρισε επίσης τη στρατιωτική βοήθεια σημαντική για την Ουκρανία και τόνισε ότι αυτό αποτρέπεται από το Κογκρέσο, όπου οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν τον έλεγχο της κάτω βουλής των αντιπροσώπων με οριακή πλειοψηφία. «Αυτό που συμβαίνει», λέει, «είναι παράλογο και ανήθικο», είπε ο Biden. Και είπε ότι αν δεν στείλουμε βοήθεια, έρχεται σειρά άλλων πόλεων Ουκρανικών να πέσουν στα χέρια των Ρώσων. Να πούμε ότι είναι 60 δισεκατομμύρια που εκκρεμούν, καθότι αναμένεται η αποδέσμευσή τους, η ψήφισή τους, η έγκρισή τους από τη Βουλή των Αντιπροσώπων. Από την πλευρά του για το θέμα ο Ζελένσκι είπε, για την τηλεφωνική επικοινωνία: «Συζητήσαμε την τρέχουσα κατάσταση στην πρώτη γραμμή του μετώπου. Είμαι ευγνώμων που μπορώ να βασιστώ στην πλήρη υποστήριξη του Προέδρου Biden. Πιστεύω επίσης ότι το Αμερικανικό Κογκρέσο θα λάβει μια σοφή απόφαση». Τώρα, μιλώντας, αφού εισέπραξε θερμά χειροκροτήματα στην διάσκεψη του Μονάχου για την ασφάλεια, ο Ουκρανός πρόεδρος είπε: «Δυστυχώς, το να κρατείται η Ουκρανία σε μια τεχνητή έλλειψη όπλων, ειδικά σε έλλειψη πυρομαχικών και δυνατοτήτων προσβολής στόχων με μεγάλο βεληνικές, επιτρέπει στον Πούτιν να διατηρεί την τρέχουσα ένταση στον πόλεμο», τόνισε ο Ζελένσκι. Ζήτησε να συνεχιστεί η στήριξη στη χώρα του και απίφθινε πρόσκληση στον Τραμπ να επισκεφτεί την Ουκρανία και το είπε: «Έλα να πάμε να δούμε μαζί στο μέτωπο τι συμβαίνει». Όσον αφορά την Αυδίιβκα, είπε: «Ήταν μια δικαιολογημένη απόφαση να αποσύρουμε τα στρατεύματά μας προκειμένου να σωθούν ανθρώπινες ζωές». Όταν μάλιστα εκλήθη να σχολιάσει την αμερικανική στάση, δήλωσε ότι «αφού η συζήτηση γίνεται δημόσια, δεν θα πω τίποτα». Και πρόσθεσε ότι όλα θα τεθούν στις συναντήσεις που θα έχει στο περιθώριο της διάσκεψης με Αμερικανούς αξιωματούχους. Ερωτώμενος γιατί ο Τραμπ δεν έχει επισκεφτεί την Ουκρανία τόσο καιρό, 2 χρόνια πάει, ο Ζελένσκι δήλωσε ότι τον έχει ήδη προσκαλέσει και μάλιστα να επισκεφτούν μαζί το μέτωπο. «Θέλω να του δείξω πόσο ανοιχτές και αληθινές πληροφορίες δίνουμε για τον πόλεμο». Και τέλος, την είπε και στους Δυτικούς: «Μη ρωτάτε την Ουκρανία πότε θα τελειώσει ο πόλεμος. Ρωτήστε τους εαυτούς σας, γιατί ο Πούτιν είναι ακόμα σε θέση να συνεχίζει τον πόλεμο. Εσείς φταίτε δηλαδή. Πιστεύω ότι αν παραμείνουμε σε διάλογο σχετικά με το πώς μπορεί να τελειώσει ο πόλεμος, τότε θα πρέπει με τις αποφάσεις μας να δείξουμε σε αυτούς που λαμβάνουν αποφάσεις τι σημαίνει πραγματικός πόλεμος και όχι πόλεμος από το Instagram». Εν τω μεταξύ, το Υπουργείο Άμυνας είπε ότι βελτίωσαν τις θέσεις στις ρωσικές δυνάμεις, το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας, σε 4 σημεία του μετώπου. Και είπαν επίσης ότι ορισμένοι πιθανόν να έχουν εγκλωβιστεί Ουκρανοί στρατιώτες μέσα στην Αυδίιβκα. Ο Πούτιν χαιρέτησε την πτώση της πόλης ως σημαντική νίκη και συνεχάρει τα ρωσικά στρατεύματα. Ο επικεφαλής του κράτους συνεχάρει τους Ρώσους στρατιώτες για αυτή την επιτυχία, μια σημαντική νίκη. Αναφέρεται σε ανακοίνωση του Κρεμλίνου. Αυτά, και να πάμε στο τελευταίο θέμα μας που είναι η Ευρώπη. Υπάρχει και η Ευρώπη, ξέρετε. Γίνονται κάποια βήματα εκεί, να δούμε. Η Φόντερ Λάιν προανήγγειλε ότι θα προτείνει ότι θα ορίσει επίτροπο άμυνας, όπως τώρα έχουμε επίτροπο Υπουργό Εξωτερικών και Άμυνας. Τρομερό θα είναι. Είναι ένα βήμα τέλος πάντων. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα παρουσιάσει την πρόταση της στρατηγικής αμυντικής βιομηχανίας της σε 3 εβδομάδες, ανακοίνωσε σήμερα η πρόεδρος της Κομισιόν Ούρσουλα Φόντερ Λάιν, προαναγγέλλοντας επίσης την ίδρυση ενός γραφείου αμυντικής καινοτομίας στην Ουκρανία. Η Ευρώπη πρέπει να ενισχύσει την αμυντική βιομηχανική βάση της. Είμαι πεπισμένη υπέρμαχος της διατλαντικής σχέσης μας και ταυτόχρονα πρέπει να οικοδομήσουμε μια ισχυρή Ευρώπη και αυτά τα δύο πάνε μαζί. Μιλώντας στο Μόναχο τα είπε αυτά.
Είπε επίσης ότι αν παραμείνει στην Προεδρία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, θέλει να παραμείνει, και μετά τις επόμενες ευρωεκλογές, σκοπεύει να ορίσει έναν επίτροπο άμυνας. Και ο Μπορέλ, ο Επίτροπος Εξωτερικής Πολιτικής, είπε εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να είναι περισσότερο ενωμένη αν θέλει ρόλο στη Μέση Ανατολή. Και αυτός από το Μόναχο. Το ερώτημα είναι αν υπάρχει πολιτικός χώρος στην Ευρώπη για να υποστηρίξουμε τη λύση δύο κρατών στην Παλαιστίνη και το Ισραήλ. Πιστεύω ότι υπάρχει, αλλά γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε περισσότερο ενωμένοι, δήλωσε ο Μπορέλ. Εδώ όμως, για το Μεσανατολικό, βλέπω ότι υπάρχουν διάφορες απόψεις και πολλά κράτη-μέλη θέλουν να παίξουν το δικό τους παιχνίδι. Χωρίς μια σαφή προοπτική για τον Παλαιστινιακό λαό, δεν θα υπάρξει ειρήνη στη Μέση Ανατολή και η ασφάλεια του Ισραήλ δεν θα καταγυρωθεί μόνο με στρατιωτικά μέσα. Και είπε ο Μπορέλ ότι η Δυτική Όχθη είναι το πραγματικό εμπόδιο για τη λύση των δύο κρατών. Η Δυτική Όχθη βράζει. Δεν αποκλείεται να επίκειται εκεί μεγαλύτερη έκρηξη. Και ζήτησε η Ευρωπαϊκή Ένωση να στηρίξει την Αραβική Πρωτοβουλία για την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους που θα περιλαμβάνει τόσο τη Δυτική Όχθη όσο και τη λωρίδα της Γάζας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Να επαναλάβω ότι ερχόμαστε πιο δυνατοί από την Κύπρο, από την επαφή με τους Έλληνες της Κύπρου. Κάθε επίσκεψη είναι πραγματικά μία αναβάπτιση. Τέλος πάντων, έχουμε κάποιες σκέψεις, θα τα πούμε αυτά εν καιρό, όσα μπορούν να λεχθούν. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.